Λοιπόν, στα χέρια μας έχουμε έναν εκτυπωτή 80 αποδείξεων, ασύρματο. Ήταν κάτι το οποίο το θέλαμε πάρα πολύ εμείς οι μηχανογράφοι, για να μπορούμε να δώσουμε λύση γρήγορα σε σημεία στα οποία δεν μπορούσαμε να το δείξουμε καλώδιο. Λοιπόν, ο εκτυπωτής είναι της G Printer και το μοντέλο είναι το PT380. Ο κατασκευαστής λέει ότι δεν κολλάει σχεδόν καθόλου. Φυσικά αυτό θα το δούμε σε άλλο βίντεο. Θα το κάνουμε εγκατάσταση και θα το κάνουμε δοκιμές. Τώρα απλά κάνουμε το unboxing να δούμε τι περιέχει μέσα η συσκευασία. Η συσκευασία μας λοιπόν περιέχει έναν εκτυπωτή, ο οποίος έχει και μια μπαταρία στο κάτω μέρος του, λογικά. Ναι, νάτι. Αυτή εδώ η μπαταρία, ο κατασκευαστής λέει ότι μπορούμε να τη φορτίσουμε το πρωί και να κάνουμε δεύτερη φόρτιση το βράδυ, ακόμα και σε περιβάλλον με πάρα πολλές αποδείξεις και πάρα πολλή δουλειά. Θα το δούμε και αυτό. Λοιπόν, περιέχει το ένα ρολάκι για τα τεστ 80, το χαρτί με τις ρυθμίσεις στο self-test που έχει βγει από την ίδια από το εργοστάσιο. Και τον αντάπτορα φυσικά του ρεύματος, ο οποίος είναι για το να δίνουμε ρεύμα στον εκτυπωτή. Και το USB καλώδιο, αν θέλουμε τον εκτυπωτή μας να το συνδέσουμε με USB. Και ο USB μας είναι εδώ, σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, το πρώτο τεστ που θέλω να κάνω, τον εκτυπωτή αυτό, να δούμε πρώτα απ' όλα πως ανοίγει. Να το, έχει το κουμπάκι εδώ και ανοίγει. Το πρώτο τεστ που θέλω να κάνω είναι αν παίρνει το μεγάλο το ρολό, το 80. Όχι, το 80 το μεγάλο, το 80x80 δυστυχώς δεν χωράει εδώ πέρα μέσα. Οπότε, και ήταν και λογικό φυσικά, γιατί λόγω του μεγέθους του εκτυπωτή θα πρέπει να πάμε σε πιο μικρά ρολά. Θα πρέπει να πάμε σε 80-50, 80-60. Λοιπόν, για την κατασκευή του έχω να πω ότι είναι πάρα πολύ καλή. Δεν το περίμενα τόσο καλή αυτή η κατασκευή του εκτυπωτή, πραγματικά. Δεν είναι καθόλου ψεύτικη. Είναι δηλαδή κάτι το οποίο μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Και επίσης αυτός ο εκτυπωτής έχει και κάτι ακόμα. Έχει μια θήκη μεταφοράς. Λοιπόν, στη θήκη μεταφοράς μέσα μπορούμε να βάλουμε τον εκτυπωτή, ώστε να τον έχει πάνω το σερβιτόρος και να δίνει κατευθείαν δηλαδή απευθείας την απόδειξη στον πελάτη. Λοιπόν, πώς μπαίνει αυτό το πράγμα εδώ, ο εκτυπωτής μας. Παίρνουμε τον εκτυπωτή, να φανταστώ, έχει βασικά και πώς μπαίνει πάνω κάτω. Και το τοποθετούμε μέσα εδώ. Να. Και εδώ έχουμε, έχουμε το κλιπ που μπαίνει στη ζώνη, ή αν θέλουμε να το έχουμε σαν τσαντάκι μεταφοράς. Το περάσουμε γύρω από το λαιμό μας, δηλαδή τον ώμο μας, αναλόγως πώς θέλουμε να το κάνουμε. Είναι μια πολύ καλή λύση σε μεγάλες παραλίες, ειδικά αν έχουμε μεγάλες παραλίες, που θέλουμε κατευθείαν να κόβεται η απόδειξη χωρίς να πηγαίνουμε πάνω και να ενοχλούμε τη μάρκα μας ώστε να μας δώσει τις αποδείξεις. Λοιπόν, ωραία εφαρμογή πάντως, παιδιά, να ξέρετε το τσαντάκι. Πάρα πολύ καλά. Για να το ανάψουμε. Ωραία. Έχουμε εδώ, μας δείχνει και το τέτοιο του χαρτιού. Πολύ καλή ένδειξη και αυτή, γιατί είναι μαύρο εδώ, δεν μπορούμε να βλέπουμε. Είναι πάρα πολύ καλή ένδειξη. Το feed είναι για το χαρτί, να βγαίνει το χαρτί. Για να δούμε. Αρκετά καλός και γρήγορος για ασήμαντος εκτυπωτής. Πατώντας το πλήκτρο function έχουμε την IP address, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή δοσμένη στον εκτυπωτή. Έχουμε και το SSID
που είναι ασύρματος εκτυπωτής σε περίπτωση που θέλουμε να το στήσουμε ασύρματα μέσω ενός κινητού, μέσω οτιδήποτε, και το password είναι το κενό. Δεν έχει κενό. Δεν έχει password, συγγνώμη. Από ό,τι φαίνεται η εγκατάστασή του θα είναι πολύ εύκολη. Έχω τις αυτές τις οδηγίες. Τι άλλο, δεν έχουμε κάτι άλλο να δούμε στο unboxing αυτό του εκτυπωτή του συγκεκριμένου. Το μόνο που έχουμε να πούμε ότι είναι ένας πάρα πολύ καλός εκτυπωτής, που μπορεί να μας δώσει μια πολύ γρήγορη λύση σε περίπτωση που θέλουμε να φτιάξουμε ακόμα ένα πόστο. Πάμε, τον βάζουμε και χωρίς καλώδια, χωρίς τίποτα έχουμε τελειώσει. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε πώς είναι το εκτυπωτής μας στον υπολογιστή και πώς αυτός ο εκτυπωτής μπορεί να ανταπεξέλθει στις συνθήκες ενός beach bar ή ενός bar που έχει πάρα πολύ δουλειά.